Πάρε μαλάκα να μην νομίζεις ότι με θερπαίνεις γάμο του πουτάνα μου. Εδώ έχουμε τον καπετάνιο της Ελένης, ο οποίος μαζεύει το Άγκυρα. Εδώ είναι Μούτσος. Μάζευε γαμό τον Αιγύπτιος γαμό. Σκυλάραπα εδώ μάζευε. Να το μπετόνι εκεί, το βλέπεις μπροστά. Εκεί όλα όμορφα το σκηνάκι μέσα. Άμα κουραστείς πες να έρθει ο άλλος. Έλα άλλαξε με να μην σε γάμισους στο ρεξιαστικό. Περίωνε μάζευε. Έτσι μπράβο. Να δεις πόσο πάει το καλαμπόκι. Κώστα δώσε λίγα γκάζια. Όχι ρε. Δώσε. Δώσε γκάζια Κώστα. Να μην προλαβαίνει. Όμορφα έτσι το πες τι λέει κάνει. Έλα έφτασε το μπετονάκι. Φτάνει τόσο να σε βοηθήσω και εγώ λίγο τώρα. Άντε να βοηθήσω.